Καλησπέρα σε όλες τις ψυχές στην εξέλιξη. Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Η κάθαρση λοιπόν, η οποία έχει έρθει αυτή τη στιγμή να μας καθαρίσει ενεργειακά, να μας καθαρίσει από όλους τους ιστούς και τα προγράμματα, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε σε μια νέα εποχή, σε μια άλλη εποχή διαφορετική από αυτή που έχουμε συνηθίσει να ζούμε. Κατανοώντας την κίνηση της ενέργειας μέσα μου και από συζητήσεις που έχω και μαζί σας, βλέπω ότι όλο και περισσότερο, αντί μερικοί να νομίζουν ότι έχουν θεραπευθεί, να πιέζονται και να τους βγαίνουν πάρα πολλά πράγματα. Επειδή δεν τα έχουμε πει όλα εδώ στο κανάλι, αλλά έχουμε γράψει και πάρα πολλά τα τελευταία 2,5 χρόνια, ήθελα να σας πω ότι το εγώ είναι μία φούσκα. Είναι μία φούσκα ενεργειακή, η οποία καλείται αυτή τη στιγμή να σπάσει. Στις συνεδρίες που κάνω και προσπαθώ να βοηθήσω τους ανθρώπους, αντιμετωπίζουμε μαζί με το ενεργειακό κομμάτι και το εγκεφαλικό. Γιατί αυτή τη στιγμή ο νους, που είναι συνδεδεμένος άρρητα με το εγώ και μας κρατάει δέσμιους, δεν έχει θεραπευθεί σε πάρα πολλούς. Δεν έχει καθαρίσει σκεπτομορφή και πάρα πολλοί δεν έχουν φτάσει στο να μπορούν να σταματούν τη σκέψη. Το να μπορέσει κάποιος να σταματήσει τη σκέψη είναι θείο δώρο. Ίσως μπερδεύεται με το ότι δεν θα μπορεί να λειτουργήσει, ότι δεν θα μπορεί να σκεφτεί, ότι δεν θα μπορεί να προγραμματίσει. Όχι, όταν λέμε σταματούμε τη σκέψη, εννοούμε σταματάμε να κάνουμε σενάρια μελλοντικά και σταματάμε να ασχολούμαστε με το παρελθόν και μένουμε στο παρόν. Μπορούμε να οραματιστούμε τα επόμενά μας βήματα, αλλά δεν γίνεται αυτό η έννοιά μας, δεν γίνεται η σκέψη μας και δεν βάζουμε στατικό θόρυβο, ηλεκτρικό στατικό θόρυβο από το μυαλό μας χωρίς να έχουμε καθαρή δόνηση. Έτσι λοιπόν αυτή την εποχή που ανεβαίνουν ενεργειακά όλοι οι άνθρωποι, όλες οι ψυχές, για να μπορέσουν να υπερνικήσουν αυτή τη φούσκα του εγώ και τον έλεγχο από τον νου, κάποια πράγματα δεν είναι καθαρά. Γι' αυτό και όταν νιώθουν μία ενέργεια, ενεργοποιείται μία σκέψη, μία ανάμνηση, ένα τραύμα και αυτό τους καθυλώνει πάλι πίσω. Όμως αυτό που βλέπουμε είναι ότι οι ενέργειες δυναμώνουν και δυναμώνουν και δυναμώνουν. Και έτσι η αντίσταση, το να παρατήσουμε τον παλιό τον κόσμο, τις παλιές σκεπτομορφές, το κομμάτι του χρυσού που είχαμε βρει και λέγαμε ότι είναι αυτό είναι το ιδανικό για μένα, δημιουργεί όλη αυτή την τριβή. Ξέρετε, όταν ο σκύλος κυνηγάει ένα τζιπάκι, επειδή έχει κάνει θόρυβο, επειδή δεν ξέρουμε τι είναι στο μυαλό των σκύλων και κυνηγούν ένα τζιπάκι, θα το κυνηγήσουν. Και αν το πιάσουν τι θα κάνουν? Καταλαβαίνετε ότι η μορφή της ζωής μας ήταν πάντα έτσι. Πάντα είχαμε ένα στόχο, πάντα είχαμε ένα όνειρο και όταν το καταφέρναμε, όταν το κατακτούσαμε, συνειδητοποιούσαμε ότι τελικά δεν θα μας φέρει αυτό την ευτυχία. Ένα κομμάτι χρυσό, το οποίο θα ανακαλύπταμε, μόλις το πιάναμε στα χέρια μας, θα βλέπαμε ότι δεν μπορεί αυτό να μας επιφέρει την ευτυχία. Έτσι η ψυχή με τη μηχανική της και κατεβαίνοντας εδώ στην τρίτη διάσταση να λάβει αυτά τα μαθήματα, ξέρει από την αρχή ότι τίποτα δεν θα της φέρει την ευτυχία πέρα από την επιστροφή στο πραγματικό, στο αληθινό. Αυτή είναι η απομόνωση που ζούμε τώρα, αυτή είναι η ενεργειακή, ας το πούμε, ασπίδα που έχει μπει και δεν μπορούμε να βρούμε πουθενά το νόημα και την πλήρωση πέρα από την πνευματική μας εργασία, πέρα από την πνευματικότητά μας και την αληθινή αγάπη του Θεού. Οπουδήποτε πάμε και βλέπουμε ένα μικρό κομματάκι χρυσού, μέσα σε 2-3 μέρες έχει εξαφανιστεί, έχει εξασθενήσει. Ξέρουμε ότι δεν θα μας φέρει πλέον την ευτυχία. Όμως το μυαλό συνεχίζει και κάνει σενάρια και πλάθη και θέλει, γιατί είναι συνδεδεμένο με το εγώ. Σε αυτή τη συγκεκριμένη περίοδο που είμαστε, η συνειδητότητα έχει ανέβει πάρα πολύ, ο συλλογικός νους έχει ανέβει πάρα πολύ,
αλλά χάνουμε ακόμα από τον αριθμό. Δηλαδή, μας διοικεί η πλειοψηφία, γι' αυτό και δεν βλέπουμε και τεράστιες αλλαγές στο φυσικό φαινομενικό πεδίο. Έτσι, όσο δυναμώνουν οι ενέργειες, θα υπάρχουν οι δύο δρόμοι. Ο ένας δρόμος είναι να σπάσουμε αυτή τη φυσαλίδα του εγώ και να συνεχίσουμε να επιστρέφουμε στην πέμπτη διάσταση και στη νέα χρυσή εποχή, και άλλη είναι να παραιτηθούμε. Να παραιτηθούμε και να δίνουμε ενέργεια στο Matrix, να δίνουμε ενέργεια στο πρόγραμμα. Έχει έρθει η μεγάλη στιγμή της επιλογής για όλους μας, το πού θα βάζουμε ενέργεια. Όσους περισσότερους ψήφους έχουμε, αυτό θα δούμε. Βέβαια, η ψήφος μας, να πω ότι είναι ισχυρότερη από την ψήφο άλλων αυτή τη στιγμή, γι' αυτό και εισέρχονται οι αλλαγές, εισέρχονται οι ενέργειες και έτσι όλο και περισσότεροι αναζητούν τη λέξη αφύπνιση, τη λέξη διαλογισμός, τη λέξη δίδυμες φλόγες, τη λέξη πνευματικότητα. Γινόμαστε ο μαγνήτης να έλξουμε και άλλες ψυχές, ώστε να μπορέσουμε να αλλάξουμε την ισορροπία και από μία πολικότητα να επιστρέψουμε στη διπλή ενωμένη πολικότητα, δηλαδή και στις δύο ενέργειες εναρμονισμένες, και να ζήσουμε τη νέα χρυσή εποχή. Όπως έχω γράψει και παλιά, είναι η εποχή που θα δοκιμαστεί πάρα πολύ ο κάθε ένας που δεν έχει κάνει τη δουλειά τα τελευταία 2,5 έτη. Όταν ξεκινήσαμε πάρα πολύ να μιλάμε και να γράφουμε γι' αυτό το κοσμικό γεγονός που έρχεται, πολλοί δεν το πήραν σοβαρά και δεν το βίωναν κιόλας. Το κατανοώ αυτό και ζούμε στην εποχή της απόδειξης. Πρέπει ο καθένας να αποδείξει με χειροπιαστά πράγματα το τι γίνεται. Όμως η αλλαγή της εποχής και ο Θεός δεν είναι 2 κιλά φέτα να τα πάρουμε και να τα φέρουμε μπροστά μας. Ο κάθε ένας κάνει τη διαδρομή του, κάνει τα πνευματικά βήματα για να μπορέσει να φτάσει στις αποδείξεις. Οι αποδείξεις έρχονται από μέσα του, όχι από το εξωτερικό φαινομενικό πεδίο. Οπότε πάμε στην εποχή που το αληθινές φως επιστρέφει στη γη, μας τροφοδοτεί, μας γεμίζει την ψυχή μας, το σώμα μας, την ενέργειά μας, κάθε στιγμή, κάθε δευτερόλεπτο, και έτσι μας πιέζει από μέσα να βγει προς τα έξω κάθε σκιά. Αυτή είναι η κατάσταση που είναι οι περισσότεροι τώρα, που δεν έχουν κάνει τη δουλειά. Γιατί δεν κατέβασαν, δεν έλαβαν τα πρώτα ενεργειακά κύματα σωστά και ταυτόχρονα να κάνουν δουλειά με το νου, να αποενεργοποιήσουν το υποσυνείδητο με τα παλιά προγράμματα, να το αδειάσουν και να το βάλουν σε μια νέα κατάσταση με νέους προγραμματισμούς. Ανεβαίνοντας λοιπόν η κοσμική ενέργεια μέσα μας, αυτομάτως καλεί το σκοτάδι να φύγει. Μας το βγάζει από μέσα μας κυριολεκτικά αυτός ο πόνος, αυτή η αντίσταση. Και ένας μη θεραπευμένος νους θα νομίζει ότι είναι τιμωρία. Θα νομίζει ότι έρχεται για να τον τιμωρήσει, ενώ πραγματικά έρχεται για να τον καθαρίσει. Να λάβετε πολύ σοβαρά όλα αυτά που έχετε μέσα σας και θα πρέπει να κάνετε εσείς τη δουλειά για να απομακρυνθούν σωστά, να γίνει η σωστή συλλογή πληροφοριών, τι πρέπει να μείνει, τι πρέπει να εισέλθει, να γίνει install και τι πρέπει να πετάξουμε στον κάδο απορριμμάτων του δικού μας βιοκομπιούτερ. Είναι η εποχή που το ψευδές φως θα αναδυθεί για να το δούμε όλοι, που θα αρχίσει το εγώ του να διορθώνει, να δείχνει και να κατακρίνει, γιατί νιώθει αποκομμένο από την πηγή και θα κάνει την επανάστασή του για να πείσει ότι αυτό είναι το αληθές και οι άλλοι όχι. Η διάκριση μεταξύ του ψευδές φωτός και του αληθινού φωτός είναι ότι το αληθές φως πάντα μιλάει με σεβασμό και με αγάπη. Το αληθές φως
πάντα τραβάει το δρόμο και δεν κάθεται να ασχολείται με τα μονοπάτια των άλλων. Το ψευδές φως, από την άλλη, θα προσπαθήσει να πείσει ότι αυτό είναι το σωστό και να καταδείξει σε όλους τους άλλους τα δικά τους λάθη. Θα αυτοθεωθεί και όλοι οι άλλοι θα είναι σε μία συνεχόμενη πλάνη. Μεγάλη συμβουλή είναι να κάνετε τα δικά σας βήματα, να μην ασχολείστε με άλλους, να μην κοιτάτε τους άλλους και να τους κρίνετε. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να βλέπετε σωστά παραδείγματα. Ποιος άνθρωπος είναι σωστό παράδειγμα για μένα? Ποιος άνθρωπος είναι για μένα σωστό παράδειγμα? Ποιος άνθρωπος ενεργειακά με γεμίζει και θέλω να μοιάσω λίγο, να πάρω το παράδειγμά του? Όχι αυτός που θα με πιέσει και θα με ρίξει κάτω για να μου δείξει ότι είναι ανώτερος. Αυτό γίνεται και στις σχέσεις μας. Γι' αυτό και ήρθαν και δίδυμες φλόγες. Να δούμε επιτέλους ποια είναι η πραγματική αγάπη μεταξύ ανδρών και γυναικών, μεταξύ των δύο αρχών και πώς θα πρέπει να καθαρίσουμε από μέσα μας για να έχουμε σωστές σχέσεις στη νέα χρυσή εποχή, στο νέο όνειρο που θα ονειρευτεί ο Θεός και θα κληθούμε να ζήσουμε εμείς. Τι λάθη κάναμε, για ποιο λόγο τα κάναμε, για ποιο λόγο κληρονομήσαμε λάθη από τους παππούδες, από τους προπαππούδες, αλλά ξέρετε, στον κύκλο των ενσαρκώσεων ήμασταν και εμείς κάποτε προπαππούδες και προ-προπαππούδες. Οπότε και εμείς φέραμε σε εμάς μετά από χιλιάδες χρόνια, μετά από εκατοντάδες χρόνια, μετά από δεκάδες χρόνια κάποια λάθος προγράμματα να τα εγκαταστήσουμε μέσα μας. Και τώρα όλο αυτό το ενεργειακό κύμα που φέρνει και κάρμα να καεί και εγώ και όλα αυτά τα πράγματα που μας βάζουν σε αυτή την δόνηση που πολλοί πονάνε, υποφέρουν, κλαίνε, έρχονται γιατί ο ανώτερος μας εαυτός από το μέλλον που τα έχει καταφέρει, που τα έχει επιτύχει και διασπάστηκε σε άλλα κομμάτια για να τα καταφέρουν και αυτά και να φτάσουν και αυτά εκεί, μας φέρνει όλα αυτά τα μαθήματα μέσω του πόνου, μέσω των καθαρισμών, μέσω των συνειδητοποιήσεων, γιατί έχει καταλάβει ότι είναι ο πιο σύντομος και ο πιο σωστός δρόμος για να επιστρέψει μία ψυχή στο σωστό μονοπάτι. Δεν είναι καμία τιμωρία, είναι η φυσιολογική εξέλιξη που πρέπει να περάσει κάποια ψυχή για να επιστρέψει. Βρισκόμαστε λοιπόν στην τελική ευθεία, λίγο πριν αρχίσει μία, ας το πούμε, μαζική έξοδος, γιατί η πλειοψηφία θα πρέπει να αλλάξει και θα πρέπει να αλλάξει τάχιστα. Οι ενέργειες πλέον ορίζουν εμάς, ο ανώτερος μας εαυτός καθοδηγεί μαεστρικά όλο αυτό το παιχνίδι το οποίο βιώνουμε και συλλογικά με τις οδηγίες του Θεού θα πρέπει η ισορροπία να αλλάξει άμεσα ώστε να μπορέσουμε σε μία στιγμή να φέρουμε τη νέα εποχή των ανθρώπων, των ολοκληρωμένων ανθρώπων. Εύχομαι πραγματικά να φύγετε από την κατάσταση του πόνου και του θύματος και να αναγνωρίσετε τις ευλογίες που έρχονται μέσα από τη διαδρομή της σκιάς. Κάθε αποτυχία μας, ειδικά όταν έχουμε ξυπνήσει, όταν έχουμε συνειδητοποιήσει κάποια πράγματα εγκεφαλικά, μας πεισμώνει για να γίνουμε καλύτεροι. Μας πεισμώνει για να συνεχίσουμε να κάνουμε το σωστό, γιατί η ψυχή έχει επιλέξει αυτό το δρόμο. Σκοντάφτουμε, πέφτουμε, σηκωνόμαστε. Και όταν κάνουμε λάθη τα οποία τα κάνουμε συνειδητά, δηλαδή λέμε θα το κάνω γιατί θέλω να το ζήσω, να το βιώσω, τότε βλέπουμε ότι τελικά δεν ήταν ανάγκη να το ζήσουμε αυτό. Ήταν ακόμα ένα μάθημα. Και τότε πεισμώνουμε να γίνουμε καλύτεροι και να αποφεύγουμε τα λάθος μονοπάτια. Εύχομαι αυτό το βίντεο να σας βοηθήσει λίγο, να σας πάρει λίγο βάρος από τους ώμους και να κατανοήσετε ότι βρίσκεστε στο σωστό το δρόμο,
στο σωστό μονοπάτι, το οποίο θέλει να καθαρίσει ο ανώτερος μας εαυτός, γι' αυτό και μας φέρνει όλη αυτή την ενέργεια, η οποία σε πολλούς μπορεί να φαίνεται κάπως βαριά, κάπως άβολη. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε, να είστε όλοι και όλες πάντα καλά.